Ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Dress to Impress και έχουμε μπει στην πασαρέλα. Έχουμε κάνει ήδη έναν αγώνα, δηλαδή αυτός ο αγώνας παίζαμε. Και σήμερα έχουμε ένα καλεσμένο, την Κατερίνα. Θα παίξουμε μαζί Dress to Impress 3 αγώνες. Και αυτό, πάμε να παίξουμε. Δεν θα είμαστε ντουο. Θα βάζουμε ένα στον άλλον 5 ώστε να κερδίζουμε. Μην το θεωρήσει τα κλειψιά. Αυτό. Και πες τους τι ήταν και το θέμα. Ναι, το θέμα ήταν να είσαι ένα στάρ, νομίζω, σε μία παράσταση, σε βίντεο κλιπ, σε ένα τραγούδι, ναι, κάτι τέτοιο νομίζω. Ο πρωταγωνιστής τέλος πάντων. Ο Λευτέρης, παιδιά, ποια έκανε? Εγώ δεν έκανα κάποια. Σκέφτηκα στην αρχή από τη Σκατσάη, αλλά μετά έκανα από την άλλη. Η Κατερίνα έκανε την Κλίντα από την αλφα και την Κλίντα. Πήραμε και πας. Επίσης, εγώ στο Body Pass, παιδιά, έφτασα στο 28 επιτέλους. Θα πάρουμε σε ένα τις πόζες τις καλοκαιρινές και σε 2 αυτή την παντελονάρα. Παιδιά, δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω πως θα το πάρω όλο το Body Pass. Δεν ξέρω, αν παίζω κάθε μέρα. Γιατί να μην το πάρω. Επίσης εδώ πέρα στα logins, στα reward, είμαι στη μέρα 47 και αύριο παίρνω αυτό το φόρμα και σε 4 μέρες παίρνω αυτή τη μαλούρα και σε άλλες 4 μέρες παίρνω τη φορματάρα. Παιδιά, πού είμαι εγώ και η Κατερίνα. Επίσης πήγα Runaway Queen, πήγα 3.000 κύπελα. Κύπελα λέω, αστέρια, συγγνώμη, μπερδεύαμε με το Brawl Stars. Η Κατερίνα, wow, πολύ ωραίο, πολύ απλό. Θα έβαζε και κάτι ακόμη πράγματα. Τι να κάνω. Αλλά ο χρόνος ήταν... Η Κατερίνα έχει 1500 αστέρια. Άρα... Όχι. 1437. Συγγνώμη. Εγώ δείτε παιδιά, καλώς είμαι. Εσύ είσαι. Ναι. Μου βάλεις 5. Ναι. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Πού το βρίσκεται αυτό που πάνω? Το κορσέ. Ναι. Στο VIP είναι καινούργια ρούχα. Τα βάλανε... Πρέπει να πάρω VIP. Ναι, όντως. Α, βγήκα πρώτος! Παιδιά, ναι! Ναι! Πιστεύω. Ναι! Ναι! Απλά ναι. Εγώ, παιδιά, είμαι στο νούμερο Και 13. απλά κάνω screenshot. Ξέχασα να βγάλω το... να στείλω το Pop Star και δεν πειράζει, το στέλνω. Έλα παιδιά, είμαι τέλειος. Μπράβο μου. Άμα παίξουμε ένα γύρο πριν αυτό και άμα δώσω άλλα κάτι. Εντάξει, το έχουμε. Πού είμαι εδώ? Άλλους 3 γύρους άμα παίξω. Λοιπόν, τώρα πάμε για τον πρώτο γύρο με την Κατερίνα. Εντάξει, το πρόσωπα iconic, Αχ, σήμερα έχω να κάνω και πρόσωπα. Ναι, θα τα δείξω άλλη μέρα. Υπέροχο. Θέλω να κάνω... Εδώ πέρα, ναι, παίρνω τις πόζες που από ό,τι έχω πει και έχω δει από YouTubers, Έλα, ναι. είναι χάλια. Ρε, τι κάνει. Είμαι... Πάμε μπαλερίνα. Πρέπει να δεθούμε μπαλερίνα. Ναι, ή το ξέρω. Εγώ θα κάνω μια μπαλερίνα. Θα κάνω εγώ μικρή που πήγαινα μπαλέτο. Οκ. Εγώ δεν ξέρω τι θα κάνω πραγματικά. Βασικά δεν κάνω εμένα. Τι χρώμα φούστα να κάνω? Δεν ξέρω, πρέπει να το σκεφτείς μόνη σου. Εγώ μόλις βρήκα τα χρώματά μου. Για πες. Γαλάζιο. Ναι. Γαλάζιο. Ναι. Γαλάζιο. Ναι. Μόνο γαλάζιο. Εγώ μόνο ροζ. Οκ.
και θα το συνδυάσουν κάπως σαν κολομάκι. Κοίτα, θα βάλω αυτή τη φούστα που φοράνε όλοι. Ξέρεις τι κάνουν οι μπαλερίνες έτσι? Δεν θα τη βάλω αυτή τη φούστα για να είμαι ξεχωριστός. Και να το ξέρεις, μην τις βάλεις παπούτσια. Ναι, δεν θα τη βάλω παπούτσια. Έχω κάτι εδώ πέρα, αυτά εδώ που χορεύεις. Εγώ θα πάρω αυτά που τις κατσάει. Οκ. Εγώ δεν σε έχω ακριβώς αυτά που είναι για τις μπαλερίνα. Και εγώ τα έχω. Αυτά θα πάρω. Οκ. Λοιπόν, Τώρα πάω να κάνω πρόσωπο. εγώ έχω κάνει πρόσωπο, δεν έχω κάνει μαλλί. Εγώ πρόσωπο και μαλλί. Λοιπόν, αυτό, όπα, όχι. Αυτό, όχι αυτό. Skirt, μπράβο. Ναι, έτσι. Για μαλλί εγώ Άρα, ξέρω, έχω σκεφτεί ένα. εντάξει. Έτσι πιο μπαλερίνα. Αλλά... Και αυτό. Μου αρέσει και αυτό. Όχι, αυτό δεν είναι. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Να το ξέρεις, πρέπει να τα κάνουμε και λίγο ψηλά, Ψηλά. Τα μαλλιά. Α, τα Ενώ όχι τα μακριά, τα μικρία. Την Α, πηξούδα. εντάξει, ναι, εντάξει. Όταν λες ψηλά, νομίζω ότι λες κάτι άλλο ψηλά. Όχι. Εγώ... Σε μαλλί τελικά δεν έχω σκεφτεί κάτι. Τώρα βρήκα ένα μαλλί Οκ, μ' αρέσει αυτό που έχω φτιάξει. που είναι πιο πολύ για τέτοιο, για παράσταση. Παιδιά, επίσης θέλω να πάρω αυτό το πράγμα που τρέχεις γρήγορα. Α, αλήθεια κι εγώ. Εσύ πρέπει πρώτα να πάρεις το VIP και μετά. Ωραία, εγώ βρήκα και μαλλί. Και πάω τώρα για παπούτσι και κοσμίου. Ωραία, λοιπόν. Πάρω αυτές. Τώρα από εδώ θα κάνω... Θα πάρω αυτά τα bangs. Θα τα βρω όμως. Γιατί δεν τα βρίσκω. Ποια? Αυτά τα παπούτσια τα είχα, έχει εγώ στο να μου βρήκα. Ωραία, άρα τώρα παίρνουμε αυτό. Λοιπόν, ωραία, δεν θα Και βάλω δεύτερο αυτά. βάλουμε αυτό. Θα βάλω αυτά που τις Ω, δεν μου αρέσει καθόλου. Ναι. Αχ, παιδιά, πολύ ωραίος είναι. Είμαι λίγο άδειος, είμαι σαν την Έλσα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάπως έτσι μου βγάζει αυτό το vibe. Ναι, πρέπει να βάλω κοσμήματα. Δεν έχεις βάλει. Καλά, έχουμε 2 λεπτά, girl. Ένα κόσμο. Ωραία. Πάω. Εγώ θα βάλω μπαλερίνες. Αυτές θα τις κατσάει. Δεν έχει κατσάει μπαλερίνες. Έχουν. Καλά το πήρα. Έχουν αυτές τις... Τέλεια είναι. Είμαι απλή. Τι είσαι? Πού είσαι, Λευτέρη? Στο VIP. Μπήκα Θα λίγο. αλλάξω μαλλί. Λες να βάλω αυτές τις πλεξούδες. Δεν ξέρω πραγματικά. Κάνω το θες. Έλα μόνο, εντάξει, καλό τσικωσή μας, αλλάξω και τι... Ούψι. Όχι, με κούκλα. Έκανα βλακεία. Κάνεις βλακεία. Έκανα βλακεία. Δεν πειράζει. Δεν μ' αρέσει. Όχι! Έκανα μεγάλη βλακεία. Αλήθεια. Ναι, πολύ μεγάλη βλακεία. Έκανα. Εγώ δεν έκανα βλακεία. Εγώ έκανα.
Κάτι έβγαλα, αλλά δεν ξέρω τι. Δες. Α, αυτό έβγαλα. Άλλαξε. Ωραία, ωραία, βάλτο γρήγορα, βάλτο γρήγορα! Αυτό, όλα έτσι. Και άμελ. Ό,τι προλάβω θα το κάνω και silk. Πρόλαβα. Εγώ. Δεν έβαλα τσάντα. Τι ήταν αυτό, γέλασες. Όχι. Ρε, τι ωραίο που είναι αυτό το φόρεμα. Α, είχε. Εκείνο. Δεν είχε, να πω ότι κλείνεται και την άλφαμπα. Όχι αυτό. Το άλλο. Τέλος πάντων, ναι. Θέλω να δω πώς είσαι. Μμμ. Αυτή δεν μ' αρέσει. Αυτό δεν γίνεται να το πάρω μετά. Τι θα κάνουμε 100%. Ρε, γιατί έχουν τέτοιο δένμα. Δεν ξέρω. Το. Δεν ξέρω μου αρέσει. Α, έχει και αυτό εδώ κάτω στα πόδια. Μπορούσαμε να βάλουμε. Ω, ναι. Πολλά εύκολα κάναμε βλακία. Αλλά πιο έτσι βγήκαμε. Νομίζω. Εσύ Κατερινές απλή. Δεν ξέρω. Ήθελα να βάλω κάτι ακόμη πράγματα. Αλλά όταν... Ρε, αυτό είναι σαν να είναι στον αέρα και να μην έχει πόδια. Επειδή τα έχει κάνει... Ούτε... Δεν έχει πόδια. Α, έχει. Τα έχει κάνει άσπρα. Αυτός θα ήμουν εγώ παλιά. Όταν δεν είχα ούτε VIP, ούτε custom make-up και θα βγαίνει έτσι high. Ούτε ωραία μου αρέσει. Ξέρεις τι, κι εμείς δεν βάλαμε καλσόν. Καλσόν. Αχ ναι, δεν βάλαμε. Εγώ Ου. ήθελα να βάλω κάτι ακόμη πράγμα. Είσαι λίγο απλή. Ναι, ήθελα να βάλω κάτι ακόμη πράγμα. Κατερίνα, από κάτω μπορούσε να βγάλει τις κάλτσες και να ήταν ακριβώς για μπαλερίνα. Αλλά το μάλλον είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει. 5. 5 και με τόνο. Μμμ. Εγώ. Καλά, δεν ξέρω πώς είναι οι μπαλερίνες. Πολύ. Βάλα μου 5. Δεν φταίει. Αυτό που κρεμιέται. Δεν ξέρω, απλά το έβαλα. Δεν μου μοιάζει για μπαλερίνα. Μου Σίγουρα. μοιάζει για μπαλερίνα που χορεύει σε ένα Σένα. διαγωνισμό. Αυτή όχι. Δεν Πολύ μ' άρεσε το πρόσωπο. Εμένα τα ρούχα. Όχι τα ρούχα. Ναι, όμως που είναι πολύ. Και είναι και trend center. Ναι, όντως. Βγήκες δεύτερη. Ναι. Μπράβο. Μπράβο. Εσύ δεν βγήκες. Εγώ βγήκα 5. Εντάξει, καλά, δεν μπορώ να Το πω. 4 και το 5 σε έχουν φάει. Δεν μπορώ να πω. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, επειδή πίνεις νερό θα ακούγεται έτσι στο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, είμαι full κοντά για να πάρω τις πόζες. Αλήθεια. Πού βλέπεις αυτά που πηγαίνεις. Ναι, λοιπόν, πάνε στο τάμπλετ σου. Πρέπει να παίξουμε. Έχω σήμερα ένα δωράκι. Τελευταίος αγώνας. Όχι, πρώτο τελευταίος. Όχι. Οχ, Πρώτος αγώνας ήταν. ναι, άρα πρώτο τελευταίος θα είναι αυτός. Δηλαδή. Δεύτερος. Άστο. Θα κάνουμε. Επίσης πήρα καινούργια πόζα και walk, δηλαδή καινούργιο περπάτημα. Παθαίνουμε. Μισό λίγο. Pastel colors. Όχι. Τέλειο. Τι. Τέλειο. Τι είναι. Δες λίγο. Δες. Από αυτά τα χρώματα εδώ. Από όλα αυτά. Ω, ναι. Και από αυτές τις δύο σειρές. Και κάτω.
Τι θες? Από αυτό και αυτό με δίδα. Εντάξει. Ωραία. Ναι. Θα γίνω σκουρόχρωμη. Και εγώ θα κερδίσω. Εγώ θα κάνω και καλά πως πηγαίνω σε ένα beat bam. Τι, Εγώ θα κάνω και καλά πως πώς. είμαι στο γυμναστήριο. Ή όχι. Οκ, εδώ. Εσύ τι θα κάνεις? Τι, δεν ξέρω, απλά θα κάνω τι θα. Ωραία, εγώ σίγουρα θέλω. Εγώ θα κάνω κάποια. Ναι, αυτό, όχι αυτό. Ωραία, το μαλλί. Έλα, παιδιά, εντάξει, το μαλλί θα το κάνω καστανό. Δεν γίνεται. Να το κάνω σαν να είμαι γριά. Θα κάνω μια πυρατίνα. Πυρατίνα. Η πυρατίνα έχει έντονα χρώματα. Α, όχι. Ναι, έχουμε φτάσει. Να κάνω κάποια από εκείνη που έχει πιτζάμες. Παλιά είπα. Εντάξει, εντάξει. Α, αυτό το πρόσωπο πάει πάρα πολύ. Ωραία. Αχ, όχι, μου άλλαξε το χρώμα. Δεν πειράζει. Ας το κάνουμε ξανθό όμως. Ελευθερή. Ναι. Πού είναι η μάσκα ύπνου? Δεν ξέρω. Βασικά ξέρω, αλλά τώρα δεν μπορώ να το δείξω. Επειδή κάνω κάτι άλλο. Δεν βρίσκω τα ρούχα για αυτά που κοιμάσαι. Οκ, εντάξει. Θα τα βρεις, είναι, δεν ξέρω, δεν ξέρω που είναι, αλλά θα τα βρεις, μην ανησυχείς. Θα κάνω κάπου που πηγαίνει και θα βάλω αυτό το καινούριο που είχα πάρει, θυμάσαι αυτό το μπλουζάκι. Έλα, είναι τέλειο και εγώ δεν το έχω. Πολύ το θέλω. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο. Και είναι και ακριβό παναθεμάτο. Εγώ το πήρα. Και εγώ πήρα αυτό το φόρμα που δεν έχεις. Εγώ δεν γύρω. Ή! Τι έγινε. Ναι. Ω, πολύ όμορφο. Και μ' αρέσει αυτό που έχω κάνει. Θα τα κάνω όλα ντεμίν, ναι. Όχι ναι. Καταλάβετε. Και μαύρα. Λέτε, δεν ξέρω. Και άσπρα μείναμε και μαύρη. Ωραία. Α, όχι, έχουμε. Να βάλω φούστα ή παντελόνι. Εγώ θα πάρω μια παντελώνα. Γιατί τώρα δεν ξέρω, με έχει πιάσει κόλλο. Θα βάλω παντελόνι τώρα. Θεωρείται αυτό παντελόνι, θα μου πεις. Εγώ είναι πολύ όμορφο. Όχι, δεν μ' αρέσει, θα βάλω τη φούστα. Θα βάλω τη φούστα που... Η άλλη κάνει γοργόνα. Οκ. Η Λευτέρη. Θα με βάλω στο κανονικό. Γιατί με έχει βάλει πολλά. Οκ. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε αυτό στο λαιμό. Ωραίο, τέλειο, κουκλικό. Εγώ τώρα βάζω κοσμήματα να ασχολούμαι με άλλα πράγματα. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Μερικές φορές τα κοσμήματα κάνουν τη διαφορά. Βρήκα ένα άλλο μπλουζάκι. Αλλά Ωραία. Πολύ ωραία, μου αρέσει. παπούτσι. Παπούτσι εγώ θα βάλω... Βασικά θα βάλω γάντια. Να βάλω γάντια. Ό,τι θες. Όχι, δεν θα βάλω γάντια, παιδιά. Εγώ εντωμεταξύ είμαι... Είσαι σαν... χάλια. Τι είσαι. Κατερίνα, τι παθαίνεις. Δεν αλλάζει. Ωραία, αυτό είναι τέλειο. Οκ. Τώρα βάλουμε αυτό το παπουτσάκι. Αυτό θα πάρει πολλά like.
Λοιπόν, γρήγορα έξω για σκουλαρίκια. Ένα παστέλ έχω. Αχ, όχι. Κοσμήματα, όχι σκουλαρίκια. Κοσμήματα, αυτό ξέχασα. Εγώ δεν νομίζω Εντάξει, πως... είμαι χαζή. Εγώ δεν νομίζω πως θα πει κάποιος ότι ξέχασα τα σκουλαρίκια. Κοσμήματα. Ναι. Καλσόν. Όχι αυτό. Σταμάτα! Αυτό! Όχι αυτό! Σταμάτα, γιατί μου το κάνεις αυτό. Ναι. Όχι! Τέλεια. Όχι, έβαλα μαύρο Δεν πήρα καλσόν. τσάτα, δεν έβαλα κοσμήματα. Εντάξει, δεν πειράζει. Ούτε εγώ τέτοια. Αυτό δεν είναι παστέλ. Όντως. Είναι. Δεν ξέρω, νομίζω είναι. Αλλά εντάξει, δεν θα βάλω. Το ροζ. Το ροζ είναι. Α, όντως ήταν, ναι. Εσύ τι χρώμα ντύθηκες. Θα με δεις. Εντάξει. Δεν έβαλε παντελόνι. Μ' αρέσει το χρώμα του μαλλιού. Όχι. Όχι, δεν έβαλα. Ακαπερικός λάιδες. Πινκία. Απ. Πενκία. Οκ. Κατερίνα, τελευταίος αγώνας ήταν. Τι λέει. Α, όντως. Να κάνουμε άλλους δύο. Μπα. Οπα! Παιδιά, έπεσε ο κάδος. Oh my god, sorry. Παιδιά, αυτό το βίντεο έχει βγει λίγο περίεργο. Εγώ είμαι. Εντάξει, πολύ ωραίο πράγμα. Μ' αρέσει μόνο το μπλουζάκι. Έχει συνδυάσει πολύ ωραία το πρόσωπο γενικά με το χαρτί. Είδες. Γιατί γίνεσαι όλο καφέ. Γιατί δεν ήθελα άλλο. Εγώ καλή. Δεν είναι χάια το καλσόν. Ναι, το καλσό. Τελευταία ώρα το έκανες. Ναι. Αλλά γενικά είναι πολύ Πάρε ωραίο. λουλούδια, Λευτέρη. Μου βάλεις 5. Ναι. Και λουλούδια, Ναι, γενικά. Και λουλούδια, να το θυμάσαι. Ναι. Άμα βγούμε καλή θέση τώρα, θα είμαι πάρα πολύ κοντά στα ίσως πόζες. Ένα και το αρκούδα. Είναι παστέλ τώρα αυτό. Ναι, όντως. Το άσπρο που κολλά. Ναι. Ήου. Αυτή ήταν στο update το πρώτο. Έλα ρε. Πω. Και παίζει από εκεί τότε να το παράτησε και να ξεκίνησε τώρα. Ναι. Μάλιστα. Τι είναι αυτό. Πασιονίστα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Κούκλικα. Εντάξει, τι να κάνεις. Καλύτερα, δεν θα έχουμε πολύ ανταγωνισμό. Έλα, βγήκε ξαβράκο τη δεύτερη. Πλάκα κάνεις τώρα. Τι. Εγώ βγήκα τέταρτο, εντάξει. Εγώ πέμπω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε σας ένα άρεσε. like, ένα subscribe, ένα hype και ένα κουδουνάκι. Bye! Και ένα